10 Απριλίου 1821, απαγχωνίζεται ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος και τα ψαρά σηκώνουν τη σημαία της Επανάστασης. Ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος ή Γεώργιος Αγγελόπουλος, όπως ήταν το κατά κόσμο όνομα του, γεννήθηκε στη Δημητσάνα της Αρκαδίας το 1745. Ο πατέρας του ήταν βοσκός. Σε ηλικία 20 ετών, ο Γεώργιος μετέβη στην Αθήνα, όπου μαθήτευσε για 2 χρόνια δίπλα στον ιεροκήρυκα Δημήτριο Βόδα. Ακολούθως πήγε στη Σμύρνη και τέθηκε υπό την προστασία ενός θείου του που εργαζόταν ως νεοκόρος στο ναό του Αγίου Γεωργίου. Έτσι κατάφερε να εισαχθεί και να σπουδάσει στο γυμνάσιο της πόλης για τα επόμενα 5 χρόνια. Στη συνέχεια, στην ηλικία περίπου των 27 ετών, εκάρη μοναχός στη μονή του Αγίου Διονυσίου Στροφάδων στο Ιόνιο Πέλαγος λαμβάνοντας το όνομα Γρηγόριος. Τότε ξεκίνησε να σπουδάζει θεολογία και φιλοσοφία στην Πατμιάδα Σχολή, ενώ επέστρεψε στη Σμύρνη όπου χειροτονήθηκε διάκονος. Την περίοδο εκείνη ήταν σε διαρκή επικοινωνία με τον επίσκοπο Μεθόνη Σάνθιμο Καράκολο, ο οποίος είχε υποκινήσει επανάσταση στην περιοχή στο πλαίσιο των Ορλοφικών. Κατόπιν αυτής της αποτυχημένης επανάστασης, περίπου 60.000 Έλληνες από την Πελοπόννησο έφυγαν πρόσφυγες στη Σμύρνη και στις γύρω περιοχές, όπου αντιμετωπίστηκαν με φροντίδα τόσο από τον ίδιο τον Γρηγόριο, όσο και από τους ομοεθνείς κατοίκους της Μικρασίας. Σε σύντομο χρονικό διάστημα ο Γρηγόριος χειροτονήθηκε ιερέας και ανέλαβε τη θέση του πρωτοσύγγελου της Μητρόπολης Σμύρνης. Το 1785 ο Μητροπολίτης Σμύρνης Προκόπιος εξελέγει Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως, οπότε στη θέση του ανήλθε ο Γρηγόριος. Από τη νέα αυτή θέση, ο Γρηγόριος έριξε ιδιαίτερη βαρύτητα στο ζήτημα της παιδείας των Ελλήνων της περιφέρειάς του. Το 1797, μετά την παρέτηση του τότε Πατριάρχη Γερασίμου του Τρίτου Λόγο Γύρατος, διάδοχός του εξελέγει ο Γρηγόριος, ως Γρηγόριος ο Πέμπτος. Την περίοδο εκείνη τα κηρύγματα του Ρίγα Φεραίου είχαν αρχίσει να καλλιεργούν επαναστατικές δράσεις σε όλα τα Βαλκάνια, ενώ ο Γρηγόριος προσπάθησε να κρατήσει τις ισορροπίες μεταξύ των χριστιανικών πληθυσμών και του Οθωμανικού κράτους. Ήταν αντίθετος με τις νεωτερικές ιδέες του διαφωτισμού και έφτασε στο σημείο να αφορήσει ακόμα και τον Ρίγα Φεραίο, ενώ από τη θέση του έδειξε ιδιαίτερη μερίμνα για την παιδεία του έθνους ιδρύοντας σχολεία και το Πατριαρχικό Τυπογραφείο. Την ίδια χρονιά με την εκλογή του, τα γαλλικά στρατεύματα του Μεγάλου Ναπολέοντα κυρίευσαν τα Επτάνησα. Τότε ο Γρηγόριος απέστειλε εγκύκλιο στους κατοίκους των Ιωνίων νήσων, με την οποία τους συμβούλευε να υποστηρίξουν τις ενωμένες ρωσικές, βρετανικές και οθωμανικές δυνάμεις που θα έφθαναν στα Επτάνησα. Πιστεύεται ότι η εγκύκλιος αυτή γράφτηκε κατ' εντολή του Σουλτάνου Σελίμ του Τρίτου, ο οποίος φοβόταν τη γαλλική επέκταση στην υπηρωτική Ελλάδα. Η κατάσταση έδειχνε πως όλα όδευαν προς μια γαλλοοθωμανική διένεξη στη δυτική Ελλάδα με την ανάμιξη του φιλόδοξου Αλή Πασά των Ιωαννίνων. Έτσι ο Γρηγόριος έπεισε τον Σουλτάνο να στείλει ως διαμεσολαβητή στην Άρτα τον έμπιστό του πρωτοσύγγελο Ιωαννίκο Βυζάντιο για να εκτονωθεί η κατάσταση. Το κύριο μέλημα του Γρηγόριου ήταν ο ελληνικός πληθυσμός της περιοχής να μην υποστεί τις ολέθριες συνέπειες μιας ενδεχόμενης διαμάχης μεταξύ αλλότριων δυνάμεων. Πράγματι ο πρωτοσύγγελος κόμισε ευχάριστα νέα από την Άρτα, έχοντας εξασφαλίσει την απραξία του Οθωμανικού στρατού. Σχεδόν έναν χρόνο αργότερα, ο Φεραίος εκτελέστηκε, ο Μέγας Ναπολέων απέτυχε στην εκστρατεία του στην Αίγυπτο και αποσύρθηκε από τα Επτάνησα, η ρωσοτουρκική λυκοφιλία διακόπηκε και διαδοχικές εξεγέρσεις ξεσπούσαν στον ελλαδικό χώρο, ενώ οι εκκλησιαστικοί πολέμοι του Γρηγόριου τον διέβαλαν στην υψηλή πύλη κατηγορώντας τον σαν υποκινητή αυτών των κινημάτων. Έτσι στα τέλη του 1798 ο Σουλτάνος διέταξε την καθαίρεση του Γρηγόριου από τον οικουμενικό θρόνο και την εξορία του στη Χαλκιδόνα, χαρακτηρίζοντας τον βίαιο και ανίκανο να διατηρήσει τον λαό σε υποταγή. Λίγους μήνες αργότερα ο Γρηγόριος μετέβη στη Μονή Παναγίας Οικοσιφηνής στη Δράμα και από εκεί στη Μονή Ιβύρων του Αγίου Όρους, όπου παρέμεινε επί μία επταετία. Το 1806 ο τότε Πατριάρχης Καλλίνικος ο Πέμπτος συνέβαλε στην απομάκρυνση των ρωσόφιλων ηγεμόνων της Μολδοβλαχίας Αλέξανδρου Μουρούζη και Κωνσταντίνου Υψηλάδη, οι οποίοι αντικαταστάθηκαν από τους γαλλόφιλους Αλέξανδρο Σούτσο και Σκαρλάτο Καλλιμάχη. Οι τελευταίοι με τη σειρά τους προέτρεψαν τον Καλλίνικο σε παρέτηση υπέρ του Γρηγόριου. Έτσι ξεκίνησε η δεύτερη πατριαρχική περίοδος του Γρηγόριου. Σχεδόν έναν μήνα αργότερα, τον Δεκέμβριο του 1806, ξέσπασε ένας νέος ρωσοτουρκικός πόλεμος.
Ο Σουλτάνος κάλεσε τον Γρηγόριο να εκδώσει μία διακήρυξη με την οποία στρεφόταν εναντίον των Ρώσων, προτρέποντας τους Έλληνες να παραμείνουν πιστοί στην Οθωμανική διοίκηση. Πράγματι, ο Γρηγόριος υπάκουσε στο Σουλτάνο. Τον Φεβρουάριο του 1807 ο Βρετανικός στόλος κατέπλευσε απειλητικά στην Κωνσταντινούπολη. Το βασικό αίτημα του Λονδίνου ήταν η άμεση διακοπή των Οθωμανογαλλικών σχέσεων. Συνάμα οι Οθωμανοί ξεκίνησαν την άμεση επισκευή των οχυρώσεων της Κωνσταντινούπολης, έργα στα οποία συμμετείχε προσωπικά και ο Γρηγόριος, προτρέποντας όλους τους Έλληνες της πόλης να συμμετάσχουν στις εργασίες αυτές. Τελικά ο Βρετανικός στόλος απέπλευσε από την Κωνσταντινούπολη και ο Σουλτάνος τίμησε τον Γρηγόριο. Τον επόμενο μήνα ξέσπασε επανάσταση στη Θεσσαλία υποκινούμενη από τους Ρώσους. Και σε αυτή την περίπτωση ο Γρηγόριος κατ' εντολή του Σουλτάνου προέτρεψε τους Έλληνες να σταματήσουν τις εχθροπραξίες, όπως και έγινε. Στο μεταξύ, εκδηλώθηκε πραξικόπημα στην Κωνσταντινούπολη και καθαιρέθηκε ο Σελίμ ο Τρίτος, ενώ η Ρωσία προσέγγισε διπλωματικά τη Γαλλία. Στις αρχές του καλοκαιριού του ίδιου έτους, νέα επανάσταση ξέσπασε στην περιοχή του Ολύμπου, υποκινούμενη από τους Ρώσους. Αρχικά οι εξεγερμένοι με επικεφαλής τον ιερέα Ευθύμιο Βλαχάβα συνεργάστηκαν με τους Οθωμανούς, οι οποίοι προσπαθούσαν να αντιμετωπίσουν τον στασιαστή Αλίπασα. Ο Γρηγόριος προέτρεψε και πάλι τους Έλληνες να τερματίσουν την επαναστατική τους δράση. Έτσι ο Παπα Ευθύμης πίστηκε αλλά συνελήφθη από τον Αλίπασα και θανατώθηκε. Εν τω μεταξύ ο Γρηγόριος έδωσε έμφαση στην αναδιοργάνωση της Εκκλησίας και μερίμνησε κυρίως για την παιδεία του έθνους. Το 1808 ο Γρηγόριος αναγκάστηκε να παραιτηθεί για δεύτερη φορά κατόπιν πραξικοπήματος στην Κωνσταντινούπολη. Στη θέση του ανήλθε ο προκάτοχός του, Καλίνικος. Ο Γρηγόριος παρέμεινε στο Άγιο Όρος τα επόμενα 9 χρόνια. Το 1818 ο Ιωάννης Φαρμάκης πρότεινε στο Γρηγόριο να γίνει μέλος της Φιλικής Εταιρείας αλλά εκείνος αρνήθηκε για λόγους εθνικούς και θρησκευτικούς. Αφενός ο Γρηγόριος θεωρούσε ότι όρκο μπορούσε να δώσει μόνο στο Θεό και αφετέρου εάν η πληροφορία για την ανάμιξή του σε μια επαναστατική οργάνωση διέρεε στους Οθωμανούς τότε θα κινδύνευε η αυθυπαρξία του Πατριαρχείου. Στα τέλη του ίδιου έτους ο Γρηγόριος εξελέγει για τρίτη και τελευταία φορά Πατριάρχης μετά από την παραίτηση του Κυρίλου του Έκτου. Σε αυτή τη φάση της Πατριαρχίας του έδωσε έμφαση στη φιλανθρωπική δράση. Ως προς τα ζητήματα της παιδείας, στράφηκε εναντίον των διαφωτιστών που πρέσβευαν την αποδέσμευση της εκπαίδευσης από την Εκκλησία. Έτσι πολλά ελληνικά εκπαιδευτικά ιδρύματα στη Μικρά Ασία έκλεισαν, ενώ επιβλήθηκε λογοκρισία σε όλα τα ελληνικά βιβλιοπωλεία της Κωνσταντινούπολης. Όσον αφορά τη συμβολή του στην επαναστατική οργάνωση των Ελλήνων, ο Γρηγόριος φέρεται να ήταν εκείνος που επηρέασε καταλυτικά τον Μετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη να συμμετάσχει στην επανάσταση με όλους τους οπλαρχηγούς της Μάνης. Σε επιστολές του Γρηγόριου προς τους στρατιωτικούς και οικονομικούς ηγέτες της Φιλικής Εταιρείας επαναλάμβανε διαρκώς τις λέξεις φρόνηση και βοήθεια αντιστοίχως. Σχετικά με την Επανάσταση, ο Γρηγόριος διαφωνούσε με το πρώτο ξέσπασμά της στη Μολδοβλαχία, προτείνοντας αυτή να ξεκινήσει από την Πελοπόννησο. Όταν ξέσπασε η Επανάσταση και υπό την απειλή των μαζικών διώξεων των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης, ο Γρηγόριος αναγκάστηκε να εκδώσει δύο αφορισμούς σε βάρος των εξεγερμένων και των επικεφαλής αυτών. Αυτοί οι αφορισμοί υπογράφθηκαν από συνολικά 21 αρχιερείς του Πατριαρχείου. Συνάμα άλλοι 72 λαϊκοί, κυρίως σημαίνοντες φαναριώτες, όπως ήταν ο Καλλιμάχης, οι αδελφοί Μουρούζη και άλλοι, αναγκάστηκαν να υποβάλουν αναφορά αποκήρυξης της Επανάστασης και δήλωση υποταγής στην καλοκαγαθία του Σουλτάνου. Αξίζει να σημειωθεί ότι κατά τη διάρκεια των πατριαρχικών συνεδριάσεων η Οθωμανική διοίκηση είχε επιβάλει την παρακολούθηση της διαδικασίας από τουρκοκριτικούς εντεταλμένους, οι οποίοι γνώριζαν την ελληνική γλώσσα. Ο Υψηλάντης είχε προβλέψει αυτή την αναγκαστική αντίδραση του Γρηγόριου, όπως ο ίδιος ανέφερε σε επιστολή του προς τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη από τις 29 Ιανουαρίου 1821. Ο Υψηλάντης μεταξύ άλλων ανέφερε στην επιστολή του ότι ο Πατριάρχης ήταν εκβιαζόμενος από τον Σουλτάνο και πως όλοι οι υπόλοιποι Έλληνες θα έπρεπε να λάβουν ως άκυρα όσα με τη βία και χωρίς τη θέλησή του θα γίνουν εκ μέρους του Πατριάρχη. Εν τω μεταξύ ο Σουλτάνος πιεζόταν από τα ακραία μουσουλμανικά στελέχη της κυβέρνησής του να διατάξει τη γενική σφαγή των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης.
Μάλιστα, επειδή ο ανώτατος θρησκευτικός ηγέτης των Ισλαμιστών της Κωνσταντινούπολης, ο Χατζή Χαλίλ, μεταπίστηκε από τον Γρηγόριο να μην εκδώσει μια τέτοια διαταγή, ο Σουλτάνος τον εκτέλεσε για να κατευνάσει τις πιέσεις των φανατικών Ισλαμιστών. Ακολούθως, μετά τη λειτουργία του Πάσχα του 1821, στις 10 Απριλίου, ο Γρηγόριος συνελήφθη, κηρύχθηκε εκτοτός και φυλακίστηκε. Το απόγευμα της ίδιας ημέρας απαχωνίστηκε στην κεντρική πύλη του Πατριαρχείου, όπου παρέμεινε κρεμασμένος για 3 ημέρες, εξευτελιζόμενος από τον όχλο. Κατόπιν ισορρός του περιφέρθηκε στους δρόμους της Κωνσταντινούπολης και στο τέλος ρίχτηκε στον Κεράτιο κόλπο. Το πτώμα του Γρηγορίου ανακαλύφθηκε από έναν κεφαλονίτη πλοίαρχο, ονόματι Νικόλαο Σκλάβο, ο οποίος το μετέφερε στην Οδυσσό όπου και ετάφη στο ναό της Αγίας Τριάδος. 50 χρόνια αργότερα, τα λείψανα του Γρηγόριου μεταφέρθηκαν στην ελληνική πρωτεύουσα και έκτοτε φυλάσσονται σε μαρμάρινη λάρνακα στο Μητροπολιτικό Ναό Αθηνών. Η κεντρική πύλη του Πατριαρχείου που απαχωνίστηκε ο Γρηγόριος ο Πέμπτος παραμένει κλειστή και σφραγισμένη μέχρι και σήμερα σε ένδειξη τιμής. Όλες τις προηγούμενες ημέρες ο Γρηγόριος δεχόταν διαδοχικές προτάσεις από ξένους διπλωμάτες για να εγκαταλείψει την Κωνσταντινούπολη. Εκείνος όμως επαναλάμβανε την ίδια απάντηση: «Ο θάνατός μου ίσως επιφέρει μεγαλύτερα ωφέλεια από τη ζωή μου». Την ίδια ημέρα που εκτελέστηκε ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος, συνελήφθησαν άλλοι 7 Μητροπολίτες, ο Αρχιάλο Ευγένιος, ο Αδριανουπόλεος Δωρόθεος, ο Δέρκων Γρηγόριος, ο Εφέσου Διονύσιος, ο Θεσσαλονίκης Ιωσήφ, ο Νικομίδιας Αθανάσιος και ο Τυρνόβου Ιωαννίκιος. Οι 3 εξ αυτών, ο Αρχιάλου, ο Νικομίδιας και ο Εφέσου απαχωνίστηκαν στην Κωνσταντινούπολη. Οι σωροί τους παρέμειναν κρεμασμένες επί 3 ημέρες και συνεχεία διαπομπεύτηκαν, ώσπου τελικά ρίχθηκαν στη θάλασσα. Λίγες εβδομάδες αργότερα, στις 3 Ιουνίου 1821, ακολούθησε ο απαχωνισμός και των υπόλοιπων Μητροπολιτών. Μετά την εκτέλεση του Γρηγόριου, ο Τσάρος απέστειλε τελεσίγραφο στο Σουλτάνο, αλλά οι απειλές του παρέμειναν κενό γράμμα. Ο δε Βρετανός πρέσβης χαρακτήρισε το ζήτημα ως εσωτερικό θέμα της αυτοκρατορίας και αρνήθηκε να εξετάσει τα φερόμενα αποδεικτικά στοιχεία για την αποστασία του Πατριάρχη. Μεταξύ των ανακουφισμένων από την εκτέλεση του Πατριάρχη ήταν και ο Αδαμάντιος Κοραής, ο οποίος είχε δεχθεί μεγάλο πόλεμο από το συντηρητικό Γρηγόριο, όπως άλλωστε και όλοι οι διαφωτιστές. Το 1871 τα λείψανα του Γρηγόριου μεταφέρθηκαν από την Οδυσσό στην Αθήνα και εναποτέθηκαν σε μαρμάρινη λάρνακα που μέχρι σήμερα βρίσκεται στη Μητρόπολη Αθηνών. Την ίδια ημέρα που εκτελέστηκε ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος, στις 10 Απριλίου 1821, ανήμερα του Πάσχα, οι ψαριανοί αποφάσισαν να υψώσουν τη σημαία της Επανάστασης. Προεπαναστατικά, τα ψαρά ευημερούσαν και ήταν το τρίτο σε ναυτική ισχύνιση του Αιγαίου μετά την Ήδρα και τις Πέτσες. Σχεδόν 3 χρόνια αργότερα, στις 21 Ιουνίου 1824, 140 Αιγυπτιακά πλοία περικύκλωσαν το νησί και 14.000 γενίτσαροι με επικεφαλής τον Ιμπραήμ κατέλαβαν τα ψαρά. Τότε περισσότεροι από 15.000 κάτοικοι σφαγιάστηκαν και πολλά κορίτσια κατέληξαν στα σκλαβοπάζαρα, ενώ λίγοι κατόρθωσαν να διαφύγουν. Τις ημέρες εκείνες ένα νέο κούγκι έλαβε χώρα. Περίπου 500 ψαριανοί κλείστηκαν στο μικρό φρούριο της Μαύρης Ράχης, οι οποίοι μετά από ηρωική αντίσταση αποφάσισαν να ανατιναχθούν προκειμένου να μην πιαστούν εχμάλωτοι και να προκαλέσουν τις μέγιστες δυνατές απώλειες στον εχθρό. Όσοι ψαριανοί σώθηκαν από την καταστροφή του 1824 κατέφυγαν στη Μονεμβασιά και μετά την απελευθέρωση εγκαταστάθηκαν στην Ερέτρια της Εύβοιας, η οποία μετονομάστηκε σε Νέα Ψαρά.